Χαίρετε, χαίρετε. Μετά από 3 μήνες επιστρέψαμε πάλι και ξεκινήσαμε δυναμικά. Έχουμε τώρα το Avatar το 2. Μόλις το πήρα και θα σας το κάνω παρουσίαση. Αλλά θέλω να ξεκινήσω με ένα πρόλογο πριν φτάσουμε στο κυρίως θέμα. Οπότε όσοι θέλετε να δείτε κατευθείαν το unboxing, πατήστε κάπου εδώ, εκεί πέρα, και θα πάτε κατευθείαν στο βίντεο με το unboxing. Λοιπόν, αρχικά θέλω να ευχαριστήσω τους συνδρομητές, τους νέους συνδρομητές που ήρθαν εδώ στο κανάλι. Με ένα μεγάλο ευχαριστώ και πιστεύω ότι δεν θα σας απογοητεύσω γιατί έχονται και άλλα πιο καλά βίντεο και πιο νέα βίντεο. Όσον αφορά τώρα το R3S, και εδώ θέλω να σταθώ λίγο, το R3S, παιδιά, ήταν από τα πιο δυναμικά drone που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ μου. Δηλαδή, δεν ξέρω στην κατηγορία του αν μπορώ να βρω άλλο ίδιο drone. Δεν ξέρω αν μπορεί να το φτάσει το Mini, το 5 το Pro, το R3S, λόγω του ψηφιακού lazy zoom που παρομοιάζει στο R3S, το Mini, το 5 το Pro, αλλά σίγουρα δεν έχω ξαναδεί τέτοιο αποτέλεσμα. Άμα δείτε και στα πλάνα που σας βάζω, δηλαδή τώρα αυτή τη στιγμή, δεν έχω ξαναδεί τόσο ωραίο αποτέλεσμα. Τα χρώματά του, οι συνθήκες στο χαμηλό φωτισμό, γιατί έχω βάλει και κάποια στο τελευταίο βίντεο που ανέβασα, έχω βάλει και κάποια πλάνα από το R2 το S και είχα θόρυβο σε πολλά σημεία και δεν μπορούσα να τον σπάσω, εκτός με ένα επαγγελματικό πρόγραμμα, το πρόγραμμα της NIT, το οποίο είναι για θόρυβο επαγγελματικό, δεν το έχω αγοράσει ακόμα, θα το αγοράσω στο μέλλον. Εντάξει, προσπαθώ δηλαδή εγώ μόνος μου από την τσέπη μου να βάλω πολλά λεφτά, γιατί αυτό το χόμπι, παιδιά, κακά τα ψέματα, είναι πάρα πολύ ακριβό και θες να ανταγωνίζεσαι. Εγώ το κάνω για χόμπι, σας έχω πει, δεν έχω κάνω κάτι επαγγελματικά. Μου αρέσει να βγάζω βίντεο, μου αρέσει να βγάζω φωτογραφία, γιατί θέλω να αφήσω ένα ωραίο κομμάτι πίσω μου. Δηλαδή να το βλέπω και να το καμαρώνω. Πριν πάμε όμως στο unboxing, για να σας ολοκληρώσω λίγο τη σκέψη μου για ποιο λόγο το Avatar το 2 το αγόρασα τώρα, ενώ περιμένουμε το 3 να βγει, από τον Ιανουάριο δηλαδή, με την ανακοίνωση της DJI, μας ανέφερε ότι τον Ιανουάριο ή Φεβρουάριο θα είναι έτοιμο το 3. Αυτό είναι το διάρρη τώρα. Όταν βγήκε τον Απρίλιο του 24, που το πέταξα στη διαφήμιση, το είδα. Δεν είχα την πρόθεση να αγοράσω FPV drone. Μου άρεσε πάρα πολύ όμως στο Avatar το 2 αυτό που είδα και ήθελα να το αγοράσω πάρα πολύ. Από την άλλη, επειδή είχα γυαλιά VR, έχω παίξει και έχουν πάει άκλα αυτά τα παιχνίδια, τα έχω πουλήσει, γιατί τη ναυτία που μου προκαλούσε τότε στα VR γυαλιά ήταν πάρα πολύ δυνατή. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει να μου προκαλέσει και τώρα το ίδιο. Το φοβάμαι πάρα πολύ. Θα το δοκιμάσω και αν τυχόν δεν ξέρω αν θα το πουλήσω και θα είναι κάποιος τυχερός πάντως. Προσωπικά θα το προσπαθήσω, γιατί θέλω να έχω στα κάδρα μου ένα διαφορετικό πλάνο. Και όσον αφορά την ιστορία που ξεκίνησε όλο αυτό, ήταν όπως εσύ προείπα πριν, ότι βγήκε τον Απρίλιο, το είδα, άλλαξα λίγο το ενδιαφέρον μου για τα FPV, το είδα πιο θετικά. Τον Ιούλιο αποφάσισα να το πάρω, ήταν η ναυτία που όλο αυτό μου το σκέφτηκα διπλά, το άφησα, μετά πήγα στον Φεβρουάριο, αρχές Φεβρουαρίου, τέλη Ιανουαρίου ήτανε. Είδα το R3 το S, ήμουν ανάμεσα από αυτά τα δύο, ή το Avatar το 2 ή το R το 3S. Μόλις είδα το τηλεσκοπικό φακό στο R3S, κατευθείαν πήγα στο R3S. Και πιστεύω ότι έκανα την καλύτερη επιλογή που μπορούσα να κάνω σε drone. Γι' αυτό λοιπόν και τώρα, επειδή θέλω αλλαγή στα κάδρα μου, θέλω αλλαγή στον τρόπο χρήσης του drone, δηλαδή κάποια πιο γρήγορα πλάνα, γιατί μακάρι να το είχα στις διακοπές μου αυτό το drone, το Avatar το 2, θα είχαμε πολύ διαφορετικό αποτέλεσμα. Τώρα, το Avatar το 2 είναι εδώ, θα το ανοίξουμε και θα δούμε τι περιέχει μέσα, τι καινούριο έχει αυτό το drone. Μάλλον τι καινούριο, δεν θα το έλεγα τι καινούριο, γιατί έχει 1,5 χρόνο στην αγορά. Τι έχει μέσα, τι περιέχει αυτό το drone. Πάμε να το δούμε μαζί. Αρχικά, προσεγμένη συσκευασία όπως κλασικά της DJI. Εγώ προσωπικά γνωρίζετε, σας έχω πει και σε προηγούμενα βίντεο, ότι είμαι πολύ ψήρας και προσπαθώ να τα ανοίγω όλα με προσοχή. Αλλά τη ζελατίνα δεν νομίζω ότι χρειάζεται τόσο πολύ προσοχή. Σφραγίδα DJI. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι η DJI προσωπικά, τώρα που το ανοίγω, να το αναφέρω, στο Avatar το 2 μας δίνει τις λειτουργίες normal, sport και το άκρο, το πιο δυναμικό, το full manual δηλαδή, το οποίο αυτό για μένα προσωπικά, το manual και το sport, επειδή έχουμε το controller εδώ, αυτό το controller, το motion controller,
δεν έχουμε το κανονικό control, το κλασικό της DJI και δεν μας το δίνει. Το κακό με τη DJI είναι ότι θα πρέπει να το αγοράσουμε ξεχωριστά. Για μένα θα έπρεπε να το είχε μέσα και να πληρώσουμε και το κάτι παραπάνω. Γιατί τώρα στην Ελλάδα, φυσικά για Ελλάδα μιλάω, για να το αγοράσει έχει κάπου στα, από ό,τι είδα, 250-280 ευρώ και 280 ευρώ να βάλω στην κάρτα μου 280 ευρώ ολόκληρα, δηλαδή το 1 τέταρτο ενός καλού μισθού, προσωπικά δεν θα το έκανα. Να βάλω και να αγοράσω από κατάστημα άλλο με 250 ευρώ πράγματα. Δεν θα το έκανα. Θα προτιμούσα να πάω σε ένα φυσικό κατάστημα και να πάω να το αγοράσω από εκεί. Τώρα, το Avatar το 2 αυτό έχει το motion controller, τα γυαλιά FPV, τα Google 3, Googles μάλλον, συγγνώμη, όχι Google, και το unit, το πουλί που λέει και ο φίλος μου ο Ευτύχης, ο φίλος μας ο Ευτύχης, από τα καλύτερα παιδιά, ο Μπλέτσας. Λοιπόν, πάμε να το δούμε λίγο. Το γυρνάμε. Το είχαμε ανάποδο τόση ώρα, αλλά δεν πειράζει. Έλα. Να το. Να το. Να το. Αυτό εδώ. Συσκευασία σαν τα μεταφοράς μάλλον καλύτερα. DJI κλασική, η οποία πολλοί έχουν παράπονα στο ίντερνετ ότι δεν τους αρέσει. Εμένα προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ αυτές τις τσάντες, με έχουν βολέψει πάρα πολύ και αυτό είναι προσωπική μου φυσικά άποψη και είναι φοβερές στη μετακίνησή τους και ελαφριές. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να βάλεις κάποια φρολέξη λίγο να αυξήσει λίγο το βάρος. Τώρα, το Avatar το 3 το έχουμε, είναι στα 377 γραμμάρια, 4K βίντεο στα 60 frames και 1080 στα 100 fps, frames per second. Θα το δούμε. Δεν έχω διαβάσει πολλές λεπτομέρειες. 23 λεπτά πτήσης. Φυσικά τα 23 λεπτά πτήσης δεν είναι 23 λεπτά, αλλά είναι πολύ λιγότερο. Σίγουρα άλλους που έχω δει σε κάποια βίντεο μιλούν για 15 λεπτά και 14, είναι φυσιολογικό για τέτοιο drone με τέτοια ταχύτητα. Λοιπόν, τι άλλο. Αυτά. Πάμε να το ανοίξουμε και να δούμε τι έχει μέσα. Λοιπόν, έχω δει πάνω κάτω. Έχουμε θήκες. Λοιπόν, έχουμε τα γυαλιά μαζί με το καλώδιο. Λοιπόν, έχουμε τα προστατευτικά για τα γυαλιά, έχει από τα goggles τα προστατευτικά, τα οποία βλέπεις καλύτερα, και ένα για το μέτωπο, με velcro είναι αυτό. Αυτό κόλλεται DJI, το DJI καλώδιο για μεταφορά δεδομένων. 4 προπέλες, το καλώδιο φόρτισης και ένα Allen κλειδάκι για τις προπέλες. Στο επόμενο έχουμε τα γυαλιά goggles που μας προσφέρει η DJI. Φοβερά γυαλιά. Έχω ακούσει τα καλύτερα από πολλούς. Άλλους βέβαια, άλλοι παραπονιούνται, αλλά γιατί έχουν δοκιμάσει κι άλλα. Αλλά εγώ προσωπικά έχω ακούσει από πάρα πολλούς άλλους ότι έχει ανέβει πάρα πολύ η ποιότητά τους. Αυτά είναι. Λοιπόν, αντένα κεραίες, μπαταρία εδώ και για να ρυθμίσεις το που θα καθίσουν τα γυαλιά στο κεφάλι σου να σφίξουν. Λοιπόν, οι βριστές δεν θυμάμαι πώς τα λένε αυτά. Θα τα βάλω κάτω να τα δείτε. Γενικά ήρθα λίγο γρήγορα γιατί οι δουλειές τρέχουν και αύριο θα το πάω για μια πτήση. Πάμε στο motion controller του αεροπλάνου μας, του πουλιού μας.
ένα ωραίο motion controller, έχει μπρος πίσω με το 0 είναι εδώ, πίσω και εμπρός. Λοιπόν, πάνω κάτω, αριστερά δεξιά κουμπάκι για να σηκώνετε ψηλά. Και εδώ για να ρυθμίσετε το άκρο με κλικ και το return to home. Τι άλλο, να το ανοίξουμε. Έχει μπαταρία από ό,τι βλέπω. Και το κουμπί record και photo. Καλά, τι φωτογραφία να βγάλεις από αυτό. Αυτό είναι μόνο για να πετάς και να βγάζεις απίστευτα βίντεο. Δεν το συζητάμε. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει. Μπαταρίες. Μπαταριούλες. Αυτές οι μπαταρίες οι οποίες όλοι μιλούν για αυτές, γιατί με τα κανονικά drone παίρνουν φωτιά τα κανονικά τα FPV που τα κανονικά, δεν μπορείς να τα πεις κανονικά. Εγώ τα λέω ότι αυτά που ήταν στην αγορά, τέλος πάντων στο market και ήταν απλά drone που αντέχανε 3 και 4 και 5 λεπτά. Μιλάμε τώρα για μια μπαταρία η οποία σπάει τα ρεκόρ και δίνει 23 λεπτά, αλλά σε πραγματικές συνθήκες 10 με 12 λεπτά είναι φοβερές. 10 με 12 λεπτά πτήσεις είναι φοβερές οι μπαταρίες αυτές. Και φυσικά η λειτουργία κλασικά που μας δίνει τη δυνατότητα να δώσουμε, αν κάποια μπαταρία εδώ, τώρα είναι φορτιστές βλέπω, κακό αυτό. Τέλος πάντων, μας δίνει, αν έχουμε 25 και 25 εδώ και 50 σε μία άλλη, σε αυτήν που έχουμε ή 45 μπορούμε να δώσουμε τέλος πάντων από το 50 ας το πούμε, όπως το είπαμε αρχικά, και 25 να δώσουμε στο 100%. Λοιπόν, σε μια μπαταρία. Να τις δώσουμε, να τη βοηθήσουμε για να μπορέσουμε να βγάλουμε άλλη μια πτήση. Λοιπόν, ολοκληρωμένη. Είναι απίστευτα αυτό το πράγμα που μας κάνει η DJI, μας δίνει αυτό το πράγμα, γιατί εμένα με έσωσε. Αυτή η κατάσταση με έσωσε, γιατί δεν είχα πάρει το Power Station μου, γιατί έχω ένα της EcoFlow, ένα μικρό, και δεν το είχα πάρει μαζί και πήρα τις μπαταρίες υποθέτοντας ότι θα μου φτάσουν, και όμως είχα τόσα πολλά πράγματα να γυρίσω εκεί στην έδρα όταν πήγα, το οποίο την πάτησα. Οπότε ευτυχώς μου έδωσε άλλο ένα 45% στην μπαταρία, οπότε από 40 που ήμουνα πήγα στα 85. Λοιπόν, πολύ ωραίο αυτό. Και πάμε στο τελευταίο τώρα, το οποίο είναι το unit. Εγώ το λέω unit, άλλοι το λένε πουλί, άλλοι το λένε drone. Λοιπόν, γι' αυτό εδώ γίνεται όλος ο σαματάς. Και δεν διαφωνώ μαζί τους. Πάμε να το δούμε. Είναι πολύ μικρό αρχικά. Όσο ένα λίγο μικρότερο από ένα Mini 4 Pro. Λοιπόν, κλασική μπαταρία DJI, όπως πριν. Και μπαίνει έτσι. Ωραία. Με προπέλες. Εδώ το gimbal, όπως το FPV, φυσικά βάζουμε το αυτοκόλλητο της κάμερας. Στο FPV δεν έχουμε το rotation του gimbal, δεξιά αριστερά να πάει, δεν έχουμε δηλαδή να μένει η κάμερα στην ευθεία. Η κάμερα, όπως βλέπετε, γυρίζει, μόνο το πάνω κάτω έχουμε, πάνω κάτω. Λοιπόν, λογικά όσοι έχετε FPV το γνωρίζετε και είστε εδώ. Όσοι δεν έχετε, αυτή είναι η ουσία του FPV. Λοιπόν, ένα drone το οποίο πραγματικά και με την προστασία που μας δίνει δεξιά αριστερά, από ό,τι έχω ακούσει, είναι πάρα πολύ ανθεκτικά. Σίγουρα θα το χτυπήσω. Σίγουρα. Θα προσπαθήσω να μην, αλλά δεν γίνεται, γιατί κάποιες φορές κάποια κάδρα μας πρέπει να κάνουμε κάποιο εντυπωσιακό κάδρο, οπότε δεν υπολογίζουμε πολλές φορές. Θα το μάθω όμως καλά και θα το κάνω. USB θύρα εδώ, για να βάλουμε λογικά μαζί με την SD κάρτα. Εδώ είναι και η SD κάρτα. Λοιπόν, USB θύρα εδώ για να μεταφέρουμε τα αρχεία με 46 GB, αν θυμάμαι καλά, χώρο. Και η κάρτα SD θα αγοράσω μια 128. Λοιπόν, αύριο θα γράψουμε από την άλλη 128 που έχω στο άλλο το drone. 81 decibel, είναι λογικό να έχει 81, γιατί είναι πάρα πολύ ισχυρό drone. Από ό,τι βλέπω και τα μοτέρ είναι πάρα πολύ καλά. Και αυτό είναι καλό. Λοιπόν, έχει κάτι άλλο τσάτα? Όχι. Αυτό ήταν για σήμερα. Θα κάνουμε και ένα βιντεάκι αύριο στην επόμενη, δηλαδή θα πάω να το φορτίσω σήμερα και θα το πετάξω αύριο, γιατί τώρα νυχτώνει ούτως ή άλλως. Στο επόμενο επεισόδιο θα δείτε πού το πετάω
Λοιπόν, αυτό ήταν το τρώνε, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μου και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Όσο μπορώ, θα είμαι εδώ για να σας δείχνω και άλλα προϊόντα. Ό,τι μπορώ να αγοράσω, θα το αγοράσω για να σας το δείξω. Καλή συνέχεια, σε ευχαριστώ πολύ.